Κατερίνα μου, καλή σου μέρα. Καλά είσαι? Μια χαρά, εσύ πώς είσαι? Κάτσε κάπου να πιάνει το τηλέφωνο, μην κάνει διακοπές. Έλα, σ' ακούμε. Καταρχάς την καλημέρα μου και στην κυρία Μάρα. Καλημέρα, χρυσό μου. Σας πήρα για να με βοηθήσετε να αντιμετωπίσω την τραγική πρώην σύζυγο του άντρα μου. Μάλιστα. Εγώ δεν έχω παντρευτεί μαζί του ακόμη, γιατί περιμένουμε να κλείσει το τυπικό θέμα της υπόθεσης και να εκδοθεί το διαζύγιο. Από τη στιγμή που επιτέλους εκείνη έκανε πίσω φυσικά. Όμως ήδη εμείς, δηλαδή εγώ και ο άντρας μου, έχουμε αποκτήσει ένα παιδάκι. Το οποίο είναι σήμερα 1,5 ετών, είναι κοριτσάκι. Να σου ζήσει. Όταν τον γνώρισα ήταν ακόμη παντρεμένος. Είχε όμως προβλήματα γιατί εκείνη ήταν πολύ ζηλιάρα και είχαν δύο παιδιά, δύο κορίτσια εκεί μαζί της. Εμείς είμαστε συνεργαστοί και έτσι γνωριστήκαμε. Εσείς είστε? Ήμασταν συνεργαστοί με τον άντρα μου. Και να πας κάπου να πιάνει το τηλέφωνό σου. Κάνει διακοπές. Ναι, τώρα με ακούω. Με διακοπές πάλι. Συνέχισα, αλλά πήγαινε σε ένα σημείο λίγο. Ναι. Να επαναλάβει την τελευταία φράση. Δεν κατάλαβα ούτε εγώ. Έλα, Έλενα. Λέω ότι ήμασταν συνάδελφοι. Α, συνάδελφοι. Ωραία. Και γνωριστήκαμε. Ναι. Ωραία. Εγώ μετά έφυγα τη δουλειά. Η γυναίκα του άρχισε να καταλαβαίνει ότι κάτι συμβαίνει. Ήταν, όπως σας είπα, και πολύ ζηλιάρα. Μας είχε ακολουθήσει και έτσι μας είχε δει. Αυτό ήταν τους πρώτους μήνες της σχέσης. Έλειξα από τη δουλειά. Με έκανε ρεζί. Θυμάμαι, άρχισε να φωνάζει μέσα στα γραφεία, πήγε στο διευθυντή μας και γίνει μεγάλη φωτιά. Παιδιά, εμένα με δυσκολεύει πολύ. Ναι, δεν μπορώ να... πρέπει να πας κάπου, να πιάνει το τηλέφωνο σου, αλλιώς είναι πολύ δύσκολο να καταλάβουμε την ιστορία σου. Χάνουμε τα μισά. Μα παιδιά, έχω αρκετό στιγμα, πού να καταλάβει το μάθος. Μήπως έχει βάλει ο Θέμης φίλτρα. Όχι, δεν έχει φίλτρα. Κάνει διακοπές, κάνει διακοπές. Είναι ναι. Ωραία. Πού είχατε μείνει να σας πει. Ότι σε έκανε ρεζίλη η γυναίκα του... Πήγε και στο διευθυντή. Ωραία. Άρχισε να φωνάζει λοιπόν. Είχε πάει στο διευθυντή μας, είχε γίνει μεγάλη ιστορία. Εγώ αναγκάστηκα να φύγω από εκεί, γιατί δεν είχα μούτρα να βλέπω τους συναδέλφους μου. Όμως είχα πει μέσα μου ότι θα την εκδικηθώ κάποια στιγμή, οπωσδήποτε. Τέλος πάντων, όλα αυτά που σας λέω γίναν πριν 3 χρόνια. Εγώ μετά από 1,5 χρόνο έμεινα έγκυος. Εκείνος είχε τότε αρχίσει να φεύγει και από το σπίτι τους. Ήταν σε διάσταση. Και κάπως έτσι ξεκαθάριζαν τα πράγματα. Βέβαια, αυτή δεν του το έδινε το διαζύγιο, μέχρι που φτάσαμε πριν 3 μήνες να συμφωνήσει επιτέλους. Επειδή υπάρχουν στη μέση και τα δύο παιδιά του από αυτήν, και εκείνος θέλει να είναι αδελφάκια και με τη δική μου κόρη, αρχίσαμε να έχουμε κάποιες επαφές. Αυτή υποτίθεται ότι το έχει αποδεχτεί, και έτσι θα ήταν και για όλους καλύτερα. Οι κόρες του, άλλωστε, έρχονται πολλές φορές, από πριν δηλαδή και όχι μόνο τώρα, και μένουν μαζί μας κάθε Σαββατοκύριακα. Έτσι, δώστε μου ένα λεπτάκι παρακαλώ. Ναι. Ευχαριστώ. Έτσι άρχισα να την πρώτη την πρώην του στη μάπα. Όχι ότι χαιρόμαι δηλαδή, αλλά ήθελα να υπογράψω τα χαρτιά, να προχωρήσω το διαδίκτυο για να παντρευτώ κι εγώ όπως σχεδιάζω. Αυτό όμως το διάστημα που έκανα πίσω και άρχισα να έχω επαφές, την έβλεπα. Αυτή δεν τον έχει ξεπεράσει. Δεν θέλει να τον βλέπει ευτυχισμένο. Ναι. Ξέρουμε όλοι μας άλλωστε ότι καταλαβαίνουμε μια γυναίκα όταν θέλει κάτι. Ναι. Αυτή είναι σαν οχιά που ετοιμάζεται να χτυπήσει. Τι έκανα κι εγώ. Οχιά. Είχε γενέθλια. Μ' ακούτε? Ναι, για πες. Είχε γενέθλια το μεγάλο κοριτσάκι του πριν 20 μέρες. Και ήθελα να το αγοράσω ένα Χριστό Σταυρό. Της είπα λοιπόν να πάμε μαζί σε ένα Χριστοχοείο. Ήξερα τι ήθελα, άλλωστε. Βλέπαμε λοιπόν διάφορα εκεί, σταυρούς για τη μικρή, κάτι σκουλαρίκια, κάτι ωραίες αντιστήλες. Είχε πολλά κεντρικό μεγάλο κατάστημα, ίσως από περιοχή. Γιατί θα με ακούνε τώρα άνθρωποι και θα το καταλάβω. Εγώ όση ώρα κοιτούσαμε, έπαιρνα κρυφά κάποια κοσμήματα και τα έριχνα στην τσάντα της, έτσι όπως την κρατούσε. Αχ, παπά. Μάλιστα. Όπως ήταν με τα χαρτάκια της και τα αντικλωτικά. Διαλέγω το σταυρό για τη μικρή, τον πληρώνω εγώ, μια χαρά. Μάλιστα.
Και πάμε να βγούμε από το σοφείο και αρχίζουν να χτυπάνε στην αγερμή και μας σταματάει ένας κύριος. Και μας ζητάει ευγενικά να μας φτιάξει τις τσάντες. Και βρίσκουν μέσα στην τσάντα της 3 κοσμήματα. Ένα βραχιόλι και 2 σκουλαρίκια. Έλα ρε παιδιά. Αυτή η παθυστερία, εγώ άρχισα να την βρίζω, δεν τρέπεσε, τη είπα, με έκανε ξεφύλα. Την πήγαν στο τμήμα, έγινε ολόκληρη ιστορία, έκλαιγε αυτή, μου ζήτησαν καταθέσει. Τελικά μισολάβησε ο άντρας μου και έκανε πίσω καταθυματάρχες και δεν έκαναν μήνυση και την άφησα. Αυτή σε αμόκ να λέει στον άντρα μου ότι το έφυγε εγώ όλο αυτό για να την πιστηλήσω. Δεν χαζεί. Περάσανε μέρες, αυτή προσπαθούν να τον πείσει. Εγώ βέβαια του λέω ότι είναι μια κλέφτρα και μήπως θα πρέπει να τη πάρει και τα παιδιά εκείνος με αφορμή αυτό το περιστατικό. Εκείνος όμως ακόμη δεν κάνει κάτι. Μάλιστα. Δεν καταλαβαίνω και το γιατί. Αυτό και δεν υπέγραψε για το διαζύγιο. Αν τη πάρει και τα παιδιά, δεν θα τα έχει ως άλλη για να τον ενοχλεί. Γι' αυτό και σας πήρα τηλέφωνο, να κάνω ό,τι μπορώ. Να κάνω ό,τι μπορεί. Λοιπόν, η αλήθεια είναι ότι έχουμε ακούσει και χειρότερη ιστορία που να προσπαθούν να βγάλουν κλέφτρια το παιδί. Συρίκη, θυμάσαι. Γιατί θυμάμαι. Ναι, οπότε, ναι. Σε σχέση με αυτά που έχουμε ακούσει, να πούμε λίγο εδώ. Εσύ ουσιαστικά η πρώην του άντρα σου, με τον οποίο αυτόν έχεις κάνει και παιδί, εσύ τους χώρισες, δεν του δίνει το διαζύγιο, σου φαίνεται κιόλας ότι τον διεκδικεί. Του το έδωσε, μάλιστα. Αλλά φοβάται μην τον ξαναδιεκδικεί. Ναι, πιστεύεις ότι τον διεκδικεί και πήγατε σε ένα κατάστημα να πάρετε στο παιδάκι ένα σταυρό. Και εσύ τη έβαζε κοσμήματα με την τσάντα για να τη βγάλει κλέφτρα τη γυναίκα. Ναι. Εξαιτία τη έφυγα από τη δουλειά μου όμω. Τα συγχαρητήριά μα. Και. Και. Τι και. Και. Έφυγα από τη δουλειά μου εξαιτία. Ναι, τι είναι αυτό που φοβάσαι. Όταν λοιπόν, υποτίθεται ότι έχουμε τελειώσει όλα. Κυρία Μάρα μου. Η κυρία αυτή δεν πρόκειται να φύγει. Γιατί πρέπει να κάτσει σε ένα σημείο. Όχι η κυρία αυτή. Η κυρία, η σύζυγο, η πρώην που έχει τα 2 κοριτσάκια. Δεν πρόκειται ποτέ να φύγει από τη ζωή σας, διότι τα παιδιά της έχουν πατέρα αυτόν που εσύ αποκαλείς άντρα σου και δεν τον έχεις παντρευτεί. Εγώ θα σταθώ σε κάτι που είπες, αν το άκουσα και καλά κιόλας, που δείχνει μία εμπόλεμη κατάσταση με αυτά τα συναισθήματα. Ήρθε στη δουλειά, με έκανε ρεζίλι. Ένιωσα ντροπή, η ντροπή έγινε θυμός και είμαστε σε πόλεμο. Άκου, παιδί μου, πριν 60 χρόνια, ο πατέρας μου και η μάνα μου παντρεύτηκαν και θέλαν οι άνθρωποι να κάνουν ένα γαμήλιο ταξίδι. Μπήκαν λοιπόν στα αυτοκινητάκια τους και πήγανε στα Ευρώπας και όταν φτάσανε στην Αυστρία, η μάνα μου σε μία βιτρίνα είδε μία ωραία σουπιέρα. «Αχ, ράντι μου, να πάρουμε τη σουπιέρα». «Όχι», της έλεγε, «αυτός δεν έχουμε χώρο στο αυτοκίνητο» κτλ. Φεύγουν από εκεί, δεν αγοράζει τη σουπιέρα. Σε διαβεβαιώ ότι για 60 χρόνια θυμάται ακόμα που δεν είχε πάρει αυτή τη σουπιέρα. Οι άνθρωποι μετανιώνουν για πράγματα που δεν έκαναν. Άλλο ένα παράδειγμα, και σε παρακαλώ να μπει στο Google να το ψάξεις. Υπάρχει μία θεραπεύτρια που λέγεται Bronnie Ware. Αυτή είναι μία Αυστραλέζα που ήταν πολλά χρόνια μαζί με ανθρώπους πριν αφήσουν την τελευταία τους πνοή, ετοιμοθάνατους δηλαδή. Και έκανε μία στατιστική. Το πρώτο πράγμα που έχουν μετανιώσει όλοι αυτοί στο deathbed απάνω είναι για πράγματα που δεν έκαναν. Εσύ αυτό που θα μετανιώσεις στη ζωή σου είναι ότι θα φας τα μούτρα σου και τα νιάτα σου να πολεμάς. Ναι. Με αυτή την και πρώην προφανώς, κυρία. Αυτό που σου λέει και προφανώς επειδή κάνει καλά και τα ανακεφαλώνει η κυρία Μάρα, σε έκανε ρεζίλι, ένιωσε ντροπή, θυμό στη δουλειά, πας να τις κάνεις τα ίδια σε δημόσιο χώρο και πρέπει να την βάλεις κλέφτρα. Λοιπόν, απλά σε παρακαλώ, ακινητοποιήσου αν μπορείς, η Ελένα μου. Μα δεν κουνιέμαι. Μπας και έχει το παιδάκι εκεί, μωρή, και τη τραβάει τα καλώδια. Λοιπόν, η κυρία Κυριακή, 47 ετών στη γραμμή μας. Κυρία Κυριακή μου, γεια σας. Τι κάνετε, καλησπέρα. Καλημέρα, καλημέρα. Καλά εσείς? Καλά είμαστε, κυρία Κυριακή μου, και ακούμε. Λοιπόν, Έλενα, να σε ρωτήσω κάτι, αγάπη μου. Πείτε μου. Έχω μια απορία. Αν ο άντρας που έχεις δίπλα σου, σου κάνει αυτό που έκανε στη γυναίκα του για σένα. Φύγει με κάποια άλλη, μπλέξει με κάποια άλλη, κάνει παιδάκι. Εσύ τι θα του πεις? Άντε στο καλό, η ώρα η καλή, δεν θα ζηλέψεις που πάει με άλλη γυναίκα και έκανε παιδί? Άρα τη γυναίκα του, τη γυναίκα του, γιατί την κρίνεις? Τη γυναίκα του, γιατί την κρίνεις έτσι άσχημα? Τη βγάζεις κλέφτα τη γυναίκα, την κάνεις ρεζίλη, την τραβάζω τμήμα που έχει δύο παιδιά.
Δεν τρέπεσαι λιγάκι. Έτσι θα κερδίσεις τον άντρα σου, δηλαδή. Τον κάθε άντρα που θα βρεις. Α, Έλενα. Και στην τελική να σου πω κάτι. Βρες ένα ελεύθερο κορίτσι μου. Πας και μπες μέσα στο ζευγάρι. Το χωρίζεις είτε έχει προβλήματα αυτό είτε δεν έχει. Αυτό έγινε τώρα. Έχει και παιδί. Αυτό και έγινε. Αυτό κυρία Κυριακή έχει γίνει. Από εδώ και πέρα πάμε να δούμε. Έλενα. Από εδώ και πέρα το μόνο που μπορεί να κάνει να τα βρει με τη γυναίκα. Αφού χώρισε και ο άλλος που χώρισε για να πάρει την Έλενα, να δει και Έλενα τη γλύκα, που έτσι θα κάνει παρακάτω, να δει τη γλύκα, τότε θα την καταλάβει τη γυναίκα του φθουνού, και να αφήσει τις κρατσιές και τις ύπουλες, τα υποχθόνια πράγματα. Γιατί και άλλοι δύο κοριτσάκια δεν είναι κρίμα να τα κάνεις ρεζίλια και να τα μειώνει έτσι μπροστά στα μάτια των παιδιών σωστά. Τη γυναίκα. Έλενα. Καταρχάς δεν τους χώρισα εγώ, είχαν προβλήματα. Όλα τα ζευγάρια κοριτσάκια μου έχουν προβλήματα. Ναι, αλλά εσύ μπήκες ανάμεσά τους, εσύ το είπες. Ναι, εγώ μπήκα ανάμεσά τους, αλλά δεν ξέρω εγώ που χωρίσανε. Αυτή σε ενοχλεί που είσαι στη δουλειά σου και σε έκανε ρεζίλη. Εγώ χειρότερα θα σου έκανα. Εγώ χειρότερα θα σου έκανα, μα ερχόμουν και Έλενα. Μπράβο, κυρία Κυριακή. Μα έτσι είναι. Δεν τρέπεσαι λιγάκι, βγαίνει και τα λέτε και σε τηλεόραση και ζητάτε βοήθεια. Και έχει τα μούτρα και λες την έκανε ρεζίλη, την έβγαλε κλέφτα. Κυρία Κυριακή, μου έχετε απόλυτο βίντεο και καταλαβαίνω γιατί. Τι να σας πω, έγινε Καταρίνα μου. Να είστε καλά. Καλημέρα. Καλημέρα, ευχαριστούμε. Να ακούσουμε και την κυρία Κυριακή, 54 ετών και θέλει να μιλήσει. Άλλη Κυριακή, το ίδιο. Το ίδιο όνομα. Α, η Ελένη, παιδιά, με συγχωρείτε. Είναι Ελένη και Ελένη. Καλημέρα, παιδιά. Κυρία Ελένη μου, γεια σας. Ναι, καλημέρα. Τι κάνετε. Θα ήθελα να πω στην Έλενα. Ναι, έμπλεξε με αυτόν τον άνθρωπο. Δεν φταίει μόνο η Έλενα, φταίει και εκείνο. Όταν μια γυναίκα μπλέκει με έναν παντρεμένο, δεν φταίει μόνο η γυναίκα. Οπωσδήποτε φταίει και ο άντρας. Σωστό. Λοιπόν, το μόνο της σφάλμα που είναι, που πήγε και ριζήληψε τη γυναίκα και της έβαλε τα χρυσά μέσα στη τσάντα, και αυτό που έκανε είναι μεγάλη αμαρτία. Ποινικό αδίκημα λοιπόν, είναι. Όχι αμαρτία. Ποινικό αδίκημα είναι, ναι. Να πας να πιάσεις τη γυναίκα και τον άντρα σου, που λες θα παντρευτείς, και να του πεις την αλήθεια. Ότι αυτό το πράγμα το έκανα, νομίζω ότι πιο πολύ θα σε συμπαθήσουν. Παρά τώρα που παίζεις αυτό το παιχνίδι. Όταν λέμε κάποιο ψέμα δεν έχουμε να κερδίσουμε ποτέ. Είναι ένα βρώμικο παιχνίδι, κυρία Ελένη. Όταν παίζουμε τέτοια παιχνίδια δεν κερδίζουμε, κούκλα μου. Δεν θα το κερδίσεις έτσι. Έλενα. Έχεις παιδάκι, να σηκωθείς, να πιάσεις τον άντρα σου και τη γυναίκα αυτή, να πάτε στο σπίτι όλοι μαζί και να καθίσεις να συζητήσεις και να πεις ότι εγώ σου το έκανα, επειδή μου έκανες αυτό στη δουλειά μου. Μπορείς να το κάνεις. Όχι, δεν μπορεί να κάνει δύσκολα, κάτι τέτοιο. Έλενα. Δεν σου ρίχνω ευθύνη τώρα γιατί φταίει και εκείνος που έμπλεξες με αυτόν. Γιατί κάνουν πολύ παντρεμένοι αυτό κυρία το πράγμα. Κυρία Ελένη, μου να ακούσουμε λίγο τι έχει να μας πει. Έλα, Έλενα, σ' ακούμε. Ναι, δεν μπορώ εύκολα να το κάνω αυτό γιατί δεν μπορώ να καταλάβω το λόγο που ο άντρας μου δεν μου έχει πει κάτι για όλο αυτό το περιστατικό ακόμα. Δεν έχει κάνει κάτι. Οπότε θεωρώ ότι αν του το πω δεν ξέρω πώς θα αντιδράσει. Όχι αλλά δεν να αντιδράσει, να γεννήσει το παιδί σου και να το μεγαλώσει άμα αντιδράσει διαφορετικά. Μετά χθες όμως έφτεξες με αυτό που έκανες. Από τη μία μεριά πήγες να τους κάνεις δώρο και από την άλλη τους έμπλεξες. Είναι σωστό μα αυτό το πράγμα. Μα και εσύ, Έλενα μου, λες ότι θα παντρευτώ έναν άνθρωπο που φοβάσαι αυτή τη στιγμή ότι θα γυρίσει την πρώην γυναίκα που ζητάει διαζύγιο. Δεν φοβάμαι ότι θα γυρίσει την πρώην γυναίκα. Τι φοβάσαι. Αλλά... Αυτό είπες. Άμα τ' αγαπάει αγάπη μου, δεν γυρίζει πίσω. Λοιπόν, απλά αυτό που είπε η κυρία Μάρα στην αρχή έχει απόλυτο δίκιο. Δεν φοβάται, πιστεύω. Το κάνει για εκδίκηση, επειδή την είχε κάνει ρεζίλη στη δουλειά της. Ναι. Και ψάχνει τρόπους να την κάνει ρεζίλη σε δημόσιους χώρους. Ναι, αλλά λοιπόν... εκτίθεται ίδια όμως έτσι. Σωστά. Α, λοιπόν. Και βάζει και τον εαυτό της σε δύσκολη θέση, διότι αυτός θα αφήσει και την πρώην και τη δεύτερη σένα και θα βρει μία τρίτη. Λοιπόν, έχουμε την κυρία Μαρίνα ή Μαρία. Την κυρία Μαρίνα, 50 ετών, η οποία έχει περάσει την αντίστοιχη ιστορία. Δεν τη βγάλαν κλέφτρα, αλλά κάτι αντίστοιχο να μας το εξηγήσει. Γεια σας, κυρία Μαρίνα μου. Γεια σας. Καλησπέρα. Κάνετε. Καλά είμαστε. Σας ακούμε και εμείς και η Ελένη που είναι στη γραμμή μας. Λοιπόν, εγώ πριν από αρκετό καιρό κατηγορήθηκα για κλοπή. Α. Λόγω του ότι υπήρχε μία κόντρα σε κάποιο χώρο. Το άτομο που ήθελε να επιβληθεί έπρεπε να με διώξει από το χώρο αυτό και μπήκε σε αυτό το σχέδιο, με έβγαλε κλέφτρα, έγινε ένας μεγάλος σαματάς. Στον εργασιακό σας χώρο? Ναι, στον εργασιακό χώρο. Πρέπει να σας πω ότι αυτή η ιστορία πραγματικά με εξόργησε, αρρώστησα. Βέβαια.
ψυχικά και όλα αυτά σωματοποιήθηκαν. Ναι. Πρέπει να σας πω ότι εκ των υστέρων βέβαια αποκαλύφθηκε όλη η αλήθεια. Αποκαλύφθηκε ότι όλο αυτό ήταν ένα στημένο σχέδιο. Ναι. Αυτό όμως εμένα δεν με ικανοποίησε. Mm. Αυτό που θέλω να πω λοιπόν στην Έλενα είναι ότι με αυτό που έκανε άνοιξε χειρότερο πόλεμο. Αυτή η γυναίκα αυτή τη στιγμή νιώθει φοβερή οργή γιατί έχει καταλάβει ότι όλο αυτό είναι στημένο από εκείνη. Με τον πόλεμο που άνοιξε, τα μεγαλύτερα θύματα θα είναι τα παιδιά. Αυτά που είναι του ίδιου πατέρα τα παιδιά, έτσι, να πούμε, και το δικό της, ναι, και τα άλλα δύο. Θα είναι τα παιδιά το μεγαλύτερο θύμα. Και εκείνη θα βγει χαμένη. Γιατί η αλήθεια, την αλήθεια, τι θα έκανα στη θέση της. Είναι πολύ χοντρό αυτό που θα έκανα, θα έλεγα την αλήθεια. Κυρία Μεαμερίδη, πραγματικά θέλω να μου πείτε ο κόσμος τι έχει πάθει. Πρέπει να πατάμε δηλαδή τον άλλον στο λαιμό για να γίνει αυτό που μας αρέσει εμάς. Μέσα μας υπάρχουν ακόμα ίχνη από μικρά σκανδαλιάρικα παιδιά, πάρα πολύ θυμωμένα, εφηβάκια πάρα πολύ θυμωμένα, που παρορμητικά σου λέει εγώ θα κάνω αυτό, θα την καταστρέψω, θα της βάλω τα δαχτυλίδια στην τσέπη, θα την προσβάλλω, γιατί δεν σκέφτονται πριν πράξουν. Τώρα, στα μαύρα χάλια που είμαστε, αν και εγώ πιστεύω ότι ο σύζυγος αυτός που έχουν αυτές οι δύο και σαν τα μάστακ τις φοράδες παλεύουν, πρέπει να βρίσκεται στη σύζυγο νούμερο 2 και στο παιδί νούμερο 3 και θα υπάρξει και συνέχεια. Διότι ό,τι έκανε στην πρώτη, θα κάνει και στη δεύτερη. Άρα, τι συμβουλή όπως ένας καλός πολιτικός αστέρας. Κυρία Μαρίνα, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μια συμβουλή στην Έλενα, κυρία Μάρα. Καταρχήν, θα ήθελα να σκεφτεί αυτό, ότι κάθεται και χάνει χρόνο με πολέμους οι οποίες στην ψυχή της δεν την βοηθάνε. Θα πρέπει να πει την αλήθεια. Εγώ πιστεύω ότι θα πρέπει να πει την αλήθεια. Θα πει, έκανα αυτό, το μετάνιωσα. Σφάξτε με, βαράτε με, το μετάνιωσα. Να φύγει από πάνω της αυτό το βάρος. Και μετά θα αφήσει και σε αυτόν, τη δυνατότητα να επιλέξει αν θέλει να συνεχίσει να είναι μαζί της ή όχι. Παρόλο ότι έχει παιδί.